φάση. Ο Γκερέιρο στρώνει την μπάλα στον Μίτσελ. Αυτή τη φορά έκανε κοντρόλ, δεν έκανε σουτ. Ο Σκόκο περνάει ανάμεσα από δύο. Καταπληκτική προσπάθεια του Σκόκο. Ένα υπέροχο γκολ με την υπογραφή ενός φαντεζή παίχτη. Νάτσο Σκόκο, δεύτερο γκολ στο σημερινό παιχνίδι. 3-0 η ΑΕΚ στο 55. Ο Σκόκο πήρε όλη τη φάση πάνω του. Δημιούργησε ο ίδιος για τον εαυτό του τις προϋποθέσεις για να βρεθεί σε θέση βολής. Δείτε ξανά. Με την πάσα από τον Μίτσελ. Παίζει με το εξωτερικό μέρος του δεξιού του ποδιού. Περνάει ανάμεσα από δύο. Σουτάρει σε ένα σημείο που ο Κρέσιτ δεν μπορεί να έχει απάντηση. Στην απέναντι γωνία. Ανάμεσα από Τσουκαλά και Αθανασιάδη. Μπήκε και ο Τσιρίλος στη φάση για να του κλείσει το οπτικό πεδίο. Τίποτα από όλα αυτά δεν εμπόδισαν το Σκόκο να υπογράψει ένα υπέροχο γκολ. Ένα πανέμορφο γκολ. Το 3-0 για την ΑΕΚ πανηγυρίζεται δεόντως από τους παίκτες του Μανόλο Χιμένεθ.